Λοιπόν, καλημέρα και χρόνια πολλά φίλοι μου. Δευτέρα, 28 Οκτωβρίου, σήμερα του 2024, η εθνική μας επέτειος, η επέτειος του όχι, που τη γιορτάζουμε σήμερα, γι' αυτό και τα χρόνια πολλά. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε γρήγορα το σημερινό μας ξύρισμα, γιατί δεν έχουμε και πολύ μπαταρία στο κινητό. Ξεκινάμε με παρουσίαση των προϊόντων. Pre-save δεν θα κάνω γιατί μόλις έχω βγει από το μπάνιο. Λοιπόν, να δείξουμε τη μηχανή μας. Τα γένια είναι αρκετών ημερών, 5 με 6. Χρειαζόμαστε κάτι καλό, κάτι κοφτερό θα λέγαμε, έτσι. Γι' αυτό και θα χρησιμοποιήσω την μηχανή της Feather, την Feather Adjustable, αυτό εδώ, στη θέση 2, όπου κόβει και πιο πολύ, και εννοείται μέσα ότι έχω βάλει μία λεπίδα της Feather, όπου όταν παίρνετε την μηχανή έχει και ένα πακετάκι λεπίδες Feather τις μαύρες. Λοιπόν, άρα Feather Adjustable για σήμερα στη θέση 2, για πιο βαθύ ξύρισμα, πιο aggressive. Λοιπόν, άρα αφού δείξαμε την μηχανή, σαπούνι θέλουμε κάτι καλό. Τι καλύτερο από αυτό εδώ, το ταμπάκ, ένα πάρα πολύ ωραίο σαπούνι, το ξέρετε όλοι, έχει φανατικούς έτσι οπαδούς θα λέγαμε, φίλους, αλλά έχει και μερικούς έτσι οι οποίοι δεν ξέρω, δεν το προτιμάνε, δεν ξέρω το λόγο. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Για πινέλο θα χρησιμοποιήσω το πινέλο εδώ της Ομέγα, αυτό εδώ, πινέλο χείρου, μιας και το σαπούνι μας είναι σκληρό. Αυτό τώρα είναι το 1090, κάτι τέτοιο ξέρω εγώ, τα μοντέλα δεν τα θυμάμαι καλά. Είναι πάρα πολύ ωραίο πινέλο, με μια πάρα πολύ έτσι ωραία τρίχα χείρου και έτσι εργονομική λαβή. Και για σβήσιμο έχω αυτό εδώ το Aftershave της Saponificio Varesino, ιταλικό. Αυτό εδώ παιδιά, το Aftershave, το ξέρετε έτσι οι φίλοι οι ξυρισματίες της Saponificio Varesino. Να πω για αυτό ότι το είχα παρεξηγήσει στην αρχή όταν το πήρα, γιατί δεν με είχε αρέσει έτσι και πολύ, δεν μου έκανε έτσι κάποια αίσθηση, το βρήκα σαν ένα κοινό aftershave, σαν όλα τα άλλα, χωρίς να με δίνει κάτι περισσότερο. Ώσπου το ανακοίνησα καλά προτού τη χρήση του. Έτσι το ανακοίνησα πάρα πολύ καλά και κατάλαβα ότι ήρθε και άλλαξε έτσι η μορφή του θα λέγαμε, δηλαδή εκεί που από υγρό έγινε έτσι κάπως πιο παχύρευστο, έγινε σαν balm, σαν βάλσαμο που λέμε, και το ευχαριστήθηκα πιο πολύ να πω έτσι στο πρόσωπό μου, και κατάλαβα ότι είναι και θρεπτικό για το πρόσωπο. Απλώς θέλει να το ανακοινείτε καλά πριν τη χρήση, ώστε να αλλάξει έτσι η ρευστότητά του, θα λέγαμε έτσι από υγρό, να γίνει πιο παχύρευστο, να γίνει σαν βάλσαμο, και καταλαβαίνετε ότι είναι θρεπτικό για το πρόσωπο. Άρα για το σβήσιμο Saponificio Varesino, το οποίο δεν ξέρω τι είναι λοσιόν, είναι βάλσαμο, είναι κάτι το ενδιάμεσο, κάτι τέτοιο. Λοιπόν, άρα ξεκινάμε τώρα, παίρνουμε το ταμπάκ μας, ένα πάρα πολύ ωραίο και ποιοτικό σαπούνι γερμανικό, όλοι το ξέρετε, Ομέγα, έτσι, Ομέγα 1090, 1048, κάτι τέτοιο τέλος πάντων, και ξεκινάμε εδώ μέσα στο μπολάκι του να φτιάχνουμε την μαρέγκα μας. Ήδη βλέπουμε ότι αρχίζει
και σχηματίζεται πολύ γρήγορα η μαρέγκα. Έχει και ωραία μυρωδιά, μυρίζει καθαριότητα θα λέγαμε. Φορτώνουμε το πινέλο με το σαπούνι. Έχει δημιουργηθεί αφρός, εγώ θα πάρω λίγο και θα βάλω έτσι στο πρόσωπό μου. Μην πάει χαμένο. Λίγο νεράκι ίσως χρειάζεται για να, όπως όλοι ξέρουμε, για να κάνουμε μια σωστή μαρέγκα πρέπει να πετύχουμε τη σωστή αναλογία σαπουνιού με το νερό, έτσι, ώστε η μαρέγκα μας να μην είναι ούτε πολύ νερουλή θα λέγαμε, αλλά ούτε και πολύ παχύρευστη. Θέλει μια σωστή αναλογία, την οποία τη βλέπετε εκεί την ώρα και τη ρυθμίζετε. Λοιπόν, εγώ ήδη έχω αρχίσει το άπλωμα, μιας και δεν έχουμε και πάρα πολύ χρόνο. Πάντα ξεχνάω να φορτίζω το κινητό και κάνω έτσι βιαστικά βίντεο. Παρ' όλα αυτά βλέπουμε ότι έχουμε φτιάξει έτσι ωραίο αφρό, ωραία μαρέγκα. Ίσως χρειάζεται έτσι λίγο νεράκι ακόμα να τη βοηθήσουμε. Και αφού τελειώσαμε με το άπλωμα, να αφήσουμε λίγο εδώ το σαπούνι και να ξεκινήσουμε το ξύρισμα με την Feather Adjustable στην θέση 2. Ζεσταίνουμε λίγο έτσι το ξηράφι μας σε ζεστό νερό και ξεκινάμε. Πω ρε παιδιά, τι ωραία μηχανή αυτή. Δηλαδή έτσι από την πρώτη ξυρισιά θα λέγαμε, από την πρώτη επαφή καταλαβαίνεις ότι πρόκειται για μια πολύ ωραία μηχανή. Την έχω ξανακάνει βίντεο, σας την έχω προτείνει να την πάρετε με κλειστά τα μάτια. Συνδυάζει και αποτελεσματικό ξύρισμα, αλλά και μία ασφάλεια, μία άνεση, δηλαδή ενώ ξυρίζει βαθιά, είναι έτσι αποδοτική, σου δίνει και μία ασφάλεια, δεν φοβάσαι δηλαδή να την χρησιμοποιήσεις πάνω στο πρόσωπό σου. Είναι από τις καλύτερες μηχανές που έχω χρησιμοποιήσει, έτσι και τις ευχαριστιέμαι και μ' αρέσει να τα χρησιμοποιώ. Είναι δηλαδή έτσι όπως τη θέλω.
Εντάξει, δεν μου δίνει και τέλειο αποτέλεσμα, ας πούμε, όπως αποτέλεσμα που δίνουν ακριβότερες μηχανές, αλλά πώς να το πω, μου χαρίζει, μου δίνει έτσι ένα ωραίο και απολαυστικό ξύρισμα. Δηλαδή ευχαριστιέμαι εκεί την ώρα που ξυρίζομαι. Λοιπόν, αυτό παιδιά ήταν το πρώτο χέρι. Το βλέπετε, πάρα πολύ καλό, θα μπορούσα να μείνω και σε αυτό. Πάμε για το δεύτερο, για τις ατέλειες. Θέλει λίγο νερό. Να φορτώσουμε λίγο σαπουνάκι. Νομίζω για δεύτερο χέρι φτάνει αυτό. Δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω και πάμε για το δεύτερο χέρι μας. Συνεχίζω με τη ρύθμιση 2. Να φτιάξουμε λίγο φαβορίτα. Το δεύτερο χέρι πάντα είναι κάθετο στο πρώτο. Δηλαδή αν στο πρώτο ξυριστήκαμε καθέτος, στο δεύτερο πάμε οριζόντιος. Για να πετύχουμε καλύτερο αποτέλεσμα. Λοιπόν, αυτό ήτανε παιδιά. Τελειώσαμε και με το δεύτερο χέρι. Να ξεπληθούμε τώρα. Να ξεπληθούμε με κρύο νερό για να περάσουμε και στο after shave. Βλέπετε εδώ το αποτέλεσμα, πάρα πολύ ωραίο, ικανοποιητικό. Η μηχανή της Feather μας χάρισε ένα πάρα πολύ ωραίο και απολαυστικό ξύρισμα. Βλέπετε εδώ ότι ούτε ερεθισμούς, ούτε κοψίματα, ούτε τίποτα. Πάρα πολύ ωραίο και άνετο ξύρισμα. Λοιπόν, και αφού έτσι ξεπληθήκαμε, σκουπιζόμαστε για να περάσουμε στο after shave. Μικρές σφαλιαρίτσες, μπατσούλες, να μην ερεθιστεί το δέρμα. Ωραία. Ωραία. Και είμαστε έτοιμοι για το σαπονιφίσιο βαρεσίνο. Ανακοινήστε, λέει, καλά προτού τη χρήση. Ανακοινούμε και θα δείτε ότι η υφή του έχει γίνει κάπως λίγο πιο παχύρευστη. Έχει γίνει σαν βάλσαμο που λέμε, σαν μπάλμ. Λοιπόν, να ρίξουμε εδώ λίγο. Βλέπετε πόσο αργά πέφτει. Είναι γιατί δεν είναι πλέον. Πέφτει σταγόνα έτσι. Δυσκολεύεται να πέσει στο χέρι μου. Και αφού ρίξαμε έτσι μερικές σταγόνες, μυρίζει και πολύ ωραία. Έχει βγάλει τα αρώματά του. Πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ έτσι ευχάριστο άρωμα.
σαν λεμονάκι. Σαν λεμονάκι να πω, δεν ξέρω. Δεν ξέρω και τι έχει μέσα. Έτσι έχει μία προς το λεμόνι πάει η μυρωδιά. Τέλειο αποτέλεσμα, ωραίο συνδυασμό σήμερα. Δεν ξέρω, έτσι ταιριάξανε. Η Ιαπωνία η μηχανή, η Ιταλία το after shave, Γερμανία το σαπούνι. Ένα πολυεθνικό θα λέγαμε. Παρ' όλα αυτά ταιριάξε. Λοιπόν, αυτά από μένα για σήμερα, κυρίες και κύριοι. 28 Οκτωβρίου, χρόνια πολλά σε όλους τους Έλληνες για την εθνική μας επέτειο. Μέχρι να τα ξαναπούμε, να είστε όλοι καλά.